έτσι. Παίρνα από τη δεξιά σου, παίρνα από δεξιά σου. Παίρνα δεξιά σου, πανίκο. Πόντος. Ωραίο. Πρόσεχε. Μπράβο. Προχώρα, δώσε κιλά, βάλε κιλά πάνω στον αντίπαλο. Βάλε κιλά πάνω στον αντίπαλο. Έλεξε το κεφάλι του. Έλεξε το κεφάλι του. Έλεξε ο κοντά σου, βάλε κιλά, πήγε το αριστερό σου πόδι μακριά. Το αριστερό σου πόδι να φύγει μακριά. Έτσι. Πόντος. Άλλαξε τα χέρια σου. Όχι. Κάτω από το γόνατο. Πάνω από το γόνατο το αριστερό. Είδε. Πάνω. Κάρτη λεγάμι σου είναι άλλη μεριά. Έλα, σου κάμε reverse. Δώση. I'm triangle. Τέλειος τον για μέ. Λύσου τους αγκώνες σου. Εδώ να κάνει tap. Λύσου τους αγκώνες σου. Ωραίος.